Θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε ελαχιστοποίηση και επαναφορά της κορδέλας, πώς μπορούμε να δούμε τις συμβουλές επάνω σε κάποια εικονίδια, πώς να κρύψουμε και να εμφανίσουμε το χάρακα, ο οποίος μας βοηθά στο να εμφανίζονται τα περιθώρια. Εάν θέλουμε να αυξήσουμε το περιβάλλον της οθόνης και να έχουμε περισσότερο καθαρό χώρο εργασίας, ελαχιστοποιούμε την κορδέλα εντολών. Και αυτό επιτυγχάνεται με διάφορους τρόπους. Ένας τρόπος είναι να πατήσουμε αριστερό πλήκτρο του mouse επάνω στο κουμπί προσαρμογή γραμμής εργαλείων γρήγορης πρόσβασης και στη συνέχεια να επιλέξουμε την εντολή ελαχιστοποίηση της κορδέλας. Παρατηρούμε ότι έγινε η ελαχιστοποίηση. Ένας άλλος τρόπος, αν θέλουμε τώρα να επαναφέρουμε την κορδέλα όπως ήταν, είναι να πατήσουμε δεξί κλικ σε ένα κενό σημείο και να απενεργοποιήσουμε το ελαχιστοποίηση της κορδέλας πατώντας πάλι μία φορά αριστερό κλικ. Ένας άλλος τρόπος είναι να επιλέξουμε Ctrl και το λειτουργικό πλήκτρο F1 χρησιμοποιώντας πληκτρολόγιο. Έγινε ελαχιστοποίηση της κορδέλας, Ctrl και F1, επαναφορά. Μπορούμε επίσης να πατήσουμε διπλό κλικ, παραδείγματος χάρη στην κορδέλα κεντρική, και να γίνει ελαχιστοποίηση. Διπλό κλικ και να ξαναγίνει εμφάνιση αντίστοιχα. Εάν τώρα πατήσουμε το κουμπί προσαρμογή γραμμής εργαλείων γρήγορης πρόσβασης, επιλέξουμε ελαχιστοποίηση της κορδέλας, έχουμε τη δυνατότητα να ανοίξουμε προσωρινά κάνοντας ένα αριστερό κλικ πάνω στο όνομα μίας καρτέλας, παραδείγματος χάρη στο κεντρική. Έτσι μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στα περιεχόμενα και όταν κάνουμε ένα κλικ στο έγγραφό μας θα επανέλθει στην ελαχιστοποιημένη μορφή. Θα επιλέξουμε το κουμπί προσαρμογή γραμμής εργαλείων γρήγορης πρόσβασης και θα απενεργοποιήσουμε την ελαχιστοποίηση της κορδέλας. Θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να δούμε τις συμβουλές εργαλείων. Βρισκόμαστε στην κορδέλα κεντρική, στην εργαλειοθήκη παράγραφος. Εάν τώρα μετακινήσουμε το δρομέα μας επάνω σε ένα εικονίδιο, χωρίς να πατήσουμε αριστερό κλικ, μετά από κάποια δευτερόλεπτα μας δείχνει τη συμβουλή για το συγκεκριμένο εικονίδιο. Μπορούμε να πάμε στην κορδέλα εισαγωγή, να επιλέξουμε την ομάδα απεικονίσεις, απλά να μετακινήσουμε το δρομέα μας επάνω σε ένα εικονίδιο και θα δούμε τη συμβουλή. Στην οθόνη του Microsoft Word βρίσκονται οι χάρακες, ο οριζόντιος και ο κάθετος. Η λειτουργία τους είναι να ρυθμίζουμε τα περιθώρια, να δημιουργούμε εσοχές και να ορίζουμε στυλοθέτες. Για να κρύψουμε τους χάρακες, έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε κορδέλα προβολή, στην ομάδα εμφάνιση απόκρυψη να απενεργοποιήσουμε το χάρακες και παρατηρούμε ότι έγινε η απόκρυψη και στον οριζόντιο και στον κάθετο χάρακα. Με τον ίδιο τρόπο έχουμε τη δυνατότητα ενεργοποίησης. Επιλέγουμε κορδέλα προβολή, ομάδα εμφάνιση απόκρυψη και πατάμε αριστερό κλικ στο εικονίδιο χάρακας. Παρατηρούμε ότι εμφανίστηκαν. Άρα λοιπόν έχουμε τη δυνατότητα να κρύψουμε την κορδέλα, είτε πατώντας Ctrl και F1, είτε επιλέγοντας το εικονίδιο προσαρμογή γραμμής εργαλείων γρήγορης πρόσβασης. Έχουμε τη δυνατότητα να δούμε μία συμβουλή σε ένα εικονίδιο, απλά αγγίζοντάς το με το mouse, ή αντίστοιχα να κρύψουμε ή να εμφανίσουμε τους χάρακες από την κορδέλα προβολή και να τσεκάρουμε ή αντίστοιχα να απενεργοποιήσουμε στην ομάδα εμφάνιση απόκρυψη το χάρακας.